αυτοί που αποτελούν την ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος τώρα και αυτοί οι οποίοι την απετέλουν από τις ιδρύσεώς του δεν ήσαν ιδεολόγοι, ήσαν κοινοί συμφεροντολόγοι, ήσαν πραγματικά κοινοί συμφεροντολόγοι. Ιδιωτελείς άνθρωποι οι οποίοι δεν ζούσαν για την ιδέα τους, αλλά ζούσαν από την ιδέα τους. Αυτά θα σας τα αποδείξω γιατί θέλω να καταλήξω στο τέλος κάπου. Διάβαζα προχθές στην εφημερίδα την Ελευθεροτυπία, 10 Ιουνίου, είχε η Ελευθεροτυπία μία φωτογραφία καταπληκτική, αυτή εδώ. Αυτή εδώ είναι η έπαυλης του θανόντος Χαριλάου Φλωράκη, καπετάν Γιώτη. Αυτός ο επικεφαλής του Κομμουνιστικού Κόμματος είχε μια διόρροφη έπαυλη, δικαίωμά του, μπράβο του κτλ. Μας περιγράφουν μέσα τα ενδιαφέροντά του, ότι του άρεσε πολύ να καπνίζει τσιμπούκια και ότι είχε πάνω από 100 τσιμπούκια και έπαιρνε ένα πολύ ακριβό καπνό, τον οποίον τον προμηθευόταν από το εξωτερικό, μαύρος, ντραμ, σκληρός, γράφει η εφημερίδα. Ότι του άρεσε πολύ να βλέπει και να ακούει μουσική, ιδίως στα ρωσικά κανάλια της τηλεοράσεως να παρακολουθεί. Γι' αυτό από το 1975 είχε προμηθευτεί ένα ειδικό δέκτη από τη Ρωσία. Έχει βέβαια πανάκριβα στερεοφωνικά με εκατοντάδες δίσκους και με εξέπληξε το γεγονός ότι οι απασχολήσεις του ήτανε, τα ενδιαφέροντά του, να χαζεύει συχνά και να αγοράζει ρολόγια, γραβάτες, αξεσουάρ, ασυνήθιστα για ένα ηγέτη της ελληνικής αριστεράς, γράφει η εφημερίδα. Έτσι, ο αριθμός των 200 κοστούμιων στην ντουλάπα του υπνοδωματίου δεν προκαλεί έκπληξη σε όσους γνώριζαν την αγάπη του για τα καλά ρούχα. Τι ωραίο, να έχεις μία αγάπη για τα καλά ρούχα, δεν είναι καθόλου άσχημο. Και να έχεις και 200 κουστούμια και να είσαι και αρχηγός του Κομμουνιστικού Κόμματος. Εσείς, οι ιδεολόγοι, οι κομμουνιστές, μπορείτε να μου πείτε, φανταστήκατε ποτέ να έχετε όχι 200, ούτε 100, ούτε 50, ας πούμε 20 κουστούμια. Όμως ακολουθούσατε κάποιον ο οποίος είχε 200 κουστούμια και πάνω από 100 τσιμπούκια με καπνό ντραμ μαύρο που του φέρανε από το εξωτερικό. Λέγει μάλιστα, αυτό για τα κουστούμια μου έκανε μεγάλη εντύπωση και σχολιάστηκε από πολλές εφημερίδες. Εάν οι κομμουνιστές έχουν τέτοιες επαυλάρες, εάν οι κομμουνιστές καπνίζουν με 100 τόσα τσιμπούκια, εάν αγοράζουν ρολόγια και έχουν και 200 κουστούμια, αυτοί είναι ιδεολόγοι κομμουνιστές ή συμφεροντολόγοι κομμουνιστές? Διότι όταν έχεις μία ιδιότητα, είτε πολιτική είτε θρησκευτική, τι σημαίνει αυτή η ιδιότης? Σημαίνει βίωμα. Λες, είσαι εθνικιστής, πρέπει να ζεις σαν εθνικιστής. Είσαι χριστιανός, πρέπει να ζεις σαν χριστιανός. Χριστιανός δεν είναι εκείνος ο οποίος λέει ότι είμαι χριστιανός ή του γράφει η ταυτότητα χριστιανός, είναι αυτός ο οποίος ζει σαν χριστιανός. Έτσι, όταν λες ότι είσαι κομμουνιστής, πρέπει να ζεις και σαν κομμουνιστής. Όχι να παίρνεσαι φυσικά, αλλά όχι να έχεις και 200 κουστούμια, όχι και να έχεις και τα αουντί σου, όχι και τις επαυλάρες σου.